Ήταν ένας άνθρωπος πάρα πολύ ευχάριστος, παρόλο ότι έκανε τους μάγκες και τους σκληρούς. Στη ζωή του ήταν, μπορώ να πω, ένα παιδί έξω καρδιά. Αλλά είχε ένα ελάττωμα βέβαια, κάπνιζε χασίσι και το κάπνιζε στο καμαρίνι. Εγώ τότε δεν ήξερα τι ήταν το χασίσι και του έλεγα τι είναι αυτό που βάζει μέσα στο τσιγάρο. Μου λέει φάρμακο για το στομάχι μου. Και εν τω μεταξύ πέρναγε ο Μπουρνέλης απ' έξω, ο επιχειρηματίας του Θεάτρου Ακροπόλ, και κάθε μέρα που πέρναγε έξω από το καμαρίνι έλεγε «Μπα», είχε και μια φωνή περίεργη, «Τι έχουμε σήμερα, αγιασμό έχουμε πάλι». Τις παραστάσεις. Άσε με ρε Βερκή, δεν θέλω να με κουρέψεις, να χαλάσουμε τις καρδιές μας. Τι έπανες πάλι βρε, τι έπηκε έπαθα. 100 φορές σου έχω πει να μην μου τα παίρνεις ψηλά, εσύ το χαβάς. Πες τραβώς και κοίτα τα μούτρα στον καθρέφτη ρε. Είναι ψηλά αυτό το μαλλί είναι ψηλά. Σιγά βρε παιδιά, πώς κάνετε έτσι. Τι να μην κάνω έτσι, κεφάλι είναι αυτό που μου φτιάξε. Ή τσότρα. Τέτοιο κεφάλι τι να του κάνει. Άμα με ξαναδείς και ξαναπατήσω στο μαγαζί, σφύρα μου ρε, άσε με κάτω. Ανέβασαν σε ένα θέατρο με τον Χατζηχρήστο ένα έργο που λεγόταν «Ο Νταβέλης». Στο θείο αυτό έπαιζε και η Τζόλη Γαρμπή, φίλη μου αγαπημένη, η Τζόλη Γαρμπή, η οποία σε ένα διάλειμμα της πρόβας τους λέει «Εγώ δεν παίζω μουσικό θέατρο γιατί έχουν μια κακή συνήθεια». Λένε στα ονόματα ένα «Ο». Λένε Φερπίνη η Βουγιούκλο, η Καρέζο, η Σαπούντζο. Το βρίσκω λέει χυδαίο, δεν μ' αρέσει καθόλου και δεν παίζω. Στο έργο έκανε την Δούξα της Πλακεντίας η Τζόλη Γαρμπή και έκανε ένα λακέ ο Φέρμας που θα ανέγγερε την παρουσία της μια δεξίωση του πρίγκιπα Μουρούζη. Παρουσιάζει το ένα, άλλο και φτάνει η ώρα να μπει μέσα και η Δούξα της Πλακεντίας. Και τι λέει ο άθλιος ο Φέρμας, έρχεται η Δούκισσα Πλακέντο.